λένε εδώ και αρκετό διάστημα οι διάφορες περσόνες της τηλεόρασης, πετώντας από Θεσσαλονίκη για Ελσίνκι, γνώρισα μία Ελληνίδα από την Κοζάνη, η οποία δουλεύει στην Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία του Ελσίνκι, της Φιλανδίας. Μαντέψτε τι μου είπε σχετικά με τον καιρό. Τι πιστεύετε? Ότι δεν κάνουν τίποτα? Όχι φυσικά. Εννοείται ότι είπε πως υπάρχουν πολλά μυστικά προγράμματα και πολλά φανερά προγράμματα τα οποία μπορούν εν δυνάμει να τροποποιήσουν τον καιρό. Και μάλιστα της ανέφερα πως λίγο καιρό πιο πριν είχε πλημμυρίσει κάποια χώρα στα αραβικά τα κράτη. Αν θυμάμαι καλά, είτε ήταν το Ντουμπάι είτε τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι πως από το 80, προσέξτε, από το 1980 μέχρι και σήμερα υπάρχουν μυστικά προγράμματα που κάνουν αραβικές χώρες προκειμένου να βρέξει. Κοιτάξτε, προκειμένου να βρέξει. Γιατί? Γιατί είναι άγωνα τα εδάφη τους. Οι τύποι είναι δισεκατομμυριούχοι από το πετρέλαιο και εννοείται πως θα έκαναν ό,τι μπορούσαν, έτσι, από προσπάθειες για να αλλάξουν τον καιρό. Σωστά μέχρι εδώ? Πολύ ωραία. Άρα το κάνουν σίγουρα οι χώρες του αραβικού κόλπου. Κάποιες. Σίγουρα θα είναι το Μπαχρέιν, θα είναι το Κατάρ, θα είναι τα Εμιράτα, θα είναι το Ντουμπάι. Έτσι. Χώρες δηλαδή, εν ολίγης δηλαδή, οι οποίες έχουν πλούτο. Ωραία. Άρα, έχουμε και λέμε. Όταν έχεις πλούτο, μπορείς να επηρεάσεις τον καιρό. Σωστά μέχρι εδώ? Ωραία. Η Ηλιάνα, η Firefly Earth, που είναι φίλη στο κανάλι αυτό, και σε λίγο θα σας διαβάσω και τι δήλωσε ο Πετράκος ο Γρηγόρης σε εκπομπή, η Ηλιάνα μου είχε στείλει μια φωτογραφία. Την θυμάστε? Την έχω αναρτήσει στην κοινότητα. Αν δεν την έχετε δει, μπορείτε να πάτε στην κοινότητα του καναλιού και να την δείτε. Το πώς ήταν η Καλαμάτα πριν από περίπου 30 ημέρες. Μου είχε δηλώσει ότι η κατάσταση ήταν αποπνικτική. Έτσι, και ότι φυσικά η κοπέλα είχε ενοχλήσεις στα πνευμόνια. Τώρα, όλα αυτά έρχονται να αποδείξουν σιγά σιγά, βλέπε πλημμύρες και στη Βραζιλία, ότι υπάρχει τροποποίηση του καιρού από διάφορα κέντρα σε όλο τον κόσμο και ότι μάλιστα υπάρχει πλέον και η δυνατότητα να αγοράσεις τον καιρό. Να αγοράσεις τον καιρό. Υπάρχουν εταιρείες στην Αγγλία, αυτό το ξέρουμε εδώ και περίπου ένα χρόνο που έκανα βίντεο για γεωμαγνητικό πόλεμο. Εντάξει, που είχε δεχτεί γεωμηχανικό πόλεμο. Γεωμαγνητικός από τον ήλιο. Γεωμηχανικό πόλεμο που είχε δεχτεί ενδεχομένως η Ελλάδα με τις πλημμύρες στη Θεσσαλία. Το έχουμε? Το θυμάστε όλοι? Ωραία. Στην Αγγλία λοιπόν μπορείς να αγοράσεις καλό καιρό για τον γάμο σου. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες το υπόσχονται, οι οποίες το πραγματοποιούν αυτό το πράγμα. Πόσο απίστευτο είναι. Τι λέτε λοιπόν για όλα αυτά? Ποια είναι η γνώμη σας? Συνεχίζουμε τώρα. Ο ίδιος λοιπόν ο Πετράκος, θα σας διαβάσω λιγάκι τι δήλωσε, δηλαδή σε περίπτωση που το έχετε χάσει, γεμίζουν την ατμόσφαιρα με βαρέα μέταλλα που είναι τοξικά και μας επηρεάζουν εγκεφαλικά και ψυχολογικά, δήλωσε σε εκπομπή. Ουσιαστικά τα βαρέα μέταλλα τα χρησιμοποιούν προκειμένου να τροποποιήσουν τις καταστάσεις της ατμόσφαιρας. Ωραία. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Αμφισβήτησε λοιπόν τον Απρίλιο την αφρικανική σκόνη και τη φυσική επέλασή της από την Αθήνα. Δήλωσε λοιπόν ότι, εντάξει τώρα, αφρικανική σκόνη. Μπορεί και να είναι όντως από την Αφρική αυτή η σκόνη. Είναι όντως, τι λέτε? Αλλά σε κάθε περίπτωση έχει σημασία το πώς συσσωρεύεται. Εκτός και αν δεν είναι σκόνη από την Αφρική και είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, διαβάζω λίγο το ρεπορτάζ. Το πρωί του Σαββάτου, 25η Μαΐου, ο τραγουδιστής επανήλθε με νέο σχόλιο για το θέμα στην εκπομπή «Γεια σου». Υποστήριξε πως η σκόνη είναι αποτέλεσμα αεροψεκασμών, chemtrails, από εταιρείες που δουλεύουν για το ΝΑΤΟ. Αεροψεκασμοί από εταιρείες που δουλεύουν για το ΝΑΤΟ και μάλιστα ξέρω 100% αυτό τι σας το λέω, από Έλληνα πιλότο, ότι παίρνουν και πάρα πολύ καλά λεφτά αυτοί οι άνθρωποι για να πετάξουν. Έστω αυτήν τη μία και μοναδική πτήση που κάνουν.
Ευνηδιάζοντας λοιπόν τη Μαρία Πακοδήμου που του ζήτησε να της εξηγήσει τι ακριβώς εννοεί και λέει ο Πετράκος. Κοιτάξτε, είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα και κάθε φορά που λέμε κάποια απόψη μετά διαστρεβλώνεται, και χαίρομαι που υπάρχουν άνθρωποι που τολμούν να πούν κάποια εναλλακτικά πράγματα, διαστρεβλώνεται πάρα πολύ έως ότι άκουσα ότι είπα πως δεν υπάρχει σκόνη. Δεν είπα ποτέ ότι δεν υπάρχει σκόνη. Ακριβώς το ίδιο λέω κι εγώ. Εντάξει. Απλά είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα εδώ και 15 χρόνια, το ζήτημα της τροποποίησης του καιρού παγκοσμίως. Εγώ σας υπενθυμίζω ότι από το 1980 υπάρχει προσπάθεια τροποποίησης του καιρού, τουλάχιστον στα αραβικά κράτη και στον δυτικό τον κόσμο. Από το 80. Όμως κάποιοι λένε πως, απερόπια βλέπε, ακόμα πιο πριν, ήδη από το 55-60, ότι υπάρχουν προσπάθειες για να γίνει τροποποίηση του καιρού. Και συνεχίζει και λέει, όχι της κλιματικής αλλαγής, αλλά της τεχνητής τροποποίησης. Τι κάνουν λοιπόν? Πουλάνε το αφήγημα στον κόσμο ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή. Εν τω μεταξύ την λεγόμενη κλιματική αλλαγή δεν την κάνουν τα αυτοκίνητα, ούτε οι εκπομπές από τα εργοστάσια. Να πούμε και τη λέξη τόσο, να βάλουμε και τη λέξη τόσο στην εξίσωση, όσο οι κλιματικές τροποποίησεις που προωθούν αυτοί οι ίδιοι από μόνοι τους. Απόδειξη, η κοπέλα που ανέφερα στην αρχή της εκπομπής, η μετεωρολόγος που είναι στο Ελσίνκι, στη Φιλανδία, μου είπε κάτι πάρα πολύ απλό. Γιάννη, θυμάσαι πριν 30 χρόνια πώς ήταν το χωριό σου? Εγώ, λέει, θυμάμαι. Τι θυμάσαι, της λέω? Είχαμε σκόνη, είχαμε σκόνη. Είχαμε χιόνι 1 μέτρου. 1 μέτρου. Και της λέω, εγώ θυμάμαι το δικό μου το χωριό, κατάγομαι από το κατάφυτο της Δράμας, στον Ευρωκόπη, λοιπόν, που είχαμε κάθε χειμώνα τουλάχιστον 1 μέτρο χιόνι. 1 μέτρο χιόνι. Αναφέρομαι φυσικά στην δεκαετία 80-90, έτσι. Δηλαδή, οι μνήμες που έχω είναι γύρω στο 90, 92, 95. Και σκεφτείτε, μέσα σε λίγα χρόνια πόσο πολλοί έχουν καταφέρει να αλλάξουν και να τροποποιήσουν τις συνθήκες του καιρού. Υπάρχει και ο παράγοντας ήλιος, αν συμφωνείτε μου το γράφετε. Υπάρχει και ο παράγοντας φύση, υπάρχει και το περιβάλλον, υπάρχουν και τα μικροπεριβάλλοντα, αλλά μην τρελαθούμε ότι δεν έχει αλλάξει ο καιρός. Τη στιγμή που στη Γερμανία, μου λέει η μάνα μου, βαράει πλέον 35. Αδερφέ, πότε βαρούσε στη Γερμανία 35? Πότε είχε η Γερμανία 35 και να χρειάζονται οι Γερμανοί πλέον? Δεν ήξεραν τι σημαίνει air condition. Οι Γερμανοί δεν είχαν ιδέα τι σημαίνει air condition, ρε φίλε. Δεν ήξεραν οι Γερμανοί. Και οι Γερμανοί πεισματικά, πιστέψτε με, μέχρι και σήμερα οι Γερμανοί πεισματικά δεν αγοράζουν air condition γιατί δεν μπορούν να το πιστέψουν ότι έχει αλλάξει ο καιρός. Δεν λέω ψέματα. Αν έχετε συγγενείς στη Γερμανία και φίλους και γνωστούς, θα το πιστοποιήσουν αυτό που σας λέω. Στη Γερμανία ο κόσμος, σήμερα που μιλάμε, έτσι, δυσκολεύεται να το πιστέψει και να βάλει air condition στο σπίτι του. Εδώ δεν είχαν καν νομοθεσία. Δεν είχαν καν νομοθεσία του πώς πρέπει να μπει, να τοποθετηθεί. Είναι απίστευτο. Δηλαδή φαντάζεστε ότι έχει γίνει τόσο μεγάλη αλλαγή στο κλίμα που κάποιοι συνεχίζουν και επιμένουν πως δεν υπάρχουν chemtrails. Μα φυσικά και υπάρχουν. Μου το πιστοποίησε καταρχάς και η ίδια η μετεωρολόγος, της οποίας φυσικά το όνομα δεν μπορώ να πω δημόσια. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι κατάγεται από την Κεντρική Μακεδονία και ότι μένει στο Ελσίνκι, στη Φιλανδία, για να βοηθήσω όσο μπορώ να διατηρηθεί η ανωνυμία της. Αλλά αυτό που είναι καταπληκτικό είναι ότι το επιβεβαίωσε, προσέξτε, το επιβεβαίωσε και για τη Φιλανδία και για άλλες χώρες και για αυτό που σας ανέφερα πριν, για την αραβική χώρα η οποία είχε τις πλημμύρες. Άρα λοιπόν, μήπως κάνουν και οι Βραζιλιάνοι παρόμοια πράγματα? Μήπως πλέον μιλάμε και για οπλικά συστήματα? Τι πιο ωραίο, τι πιο εύκολο, αντί να ρίξεις διάφορες ρουκέτες στους εχθρούς σου, έτσι, τι πιο εύκολο από το να κάνεις μία αλλαγή του καιρού και να αλλάξεις το κλίμα τους. Να γίνεις, ουσιαστικά μου λέει, αυτό που κάνουν είναι ότι μεταφέρουν και τα σύννεφα. Προσέξτε λίγο, αυτό μου το είπε η ίδια η μετεωρολόγος. Τι κάνουν? Μεταφέρουν
τα σύννεφα. Ουσιαστικά μπορούν να τα πάρουν τα σύννεφα από την Αφρική, όταν αυτά πηγαίνουν π.χ. να βρέξουν στην Αφρική, και να τα στείλουν στην Ευρώπη. Λέω, είναι δυνατόν να συμβεί αυτό το πράγμα? Είναι, μου λέει. Είναι. Ή αν δεν είναι, το παλεύουμε να γίνει. Δεοντολογικά, ηθικά, μπορεί να μην ακούγεται σωστό, αλλά το κάνουμε. Άρα της λέω, αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να στείλουμε σύννεφα να βρέξει στην Ουκρανία, στην Τουρκία, στη Ρωσία, στην Ελλάδα, και που θέλουμε π.χ. να έχει πολλά σιτάρια, και να το στερήσουμε από άλλους. Και μου λέει, ναι, μπορούμε ουσιαστικά να στερήσουμε την βροχή που θα πήγαινε π.χ. σε κάποια ασιατική χώρα και να έρθει στη χώρα που εμείς επιθυμούμε. Ή ακόμα και τοπικά μπορεί να γίνει αυτό. Λέω δηλαδή τοπικά. Να μην πάει π.χ. η βροχή, λέμε τώρα, στη θάλασσα, όπου θα μείνει, εντάξει, θα μείνει ανεκμετάλλευτη. Να μην πάει στη θάλασσα και να πάει στη στεριά για να βραχούν τα εδάφη ή οι καλλιέργειες. Εντάξει, οπότε όλα αυτά που σας ανέφερα μόλις τώρα, τροφή για σκέψη, και φυσικά περιμένω οπωσδήποτε στα σχόλια από κάτω να μου γράψετε τι εμπειρία έχετε μέχρι στιγμής με την αλλαγή του καιρού, αν πιστεύετε στα chemtrails, και κάποια στιγμή, να είστε σίγουροι, έχω ετοιμάσει ήδη 2-3 βιβλία, τα οποία θα τα διαβάσω στη συνέχεια, και θα ανεβάσουμε για τα chemtrails αποδείξεις με ονόματα, με εταιρείες. Όχι από εδώ φυσικά, από την Αμερική. Γιατί εδώ δεν υπάρχει έρευνα. Υπάρχει όμως η δήλωση του Πετράκου, την οποία λοιπόν την συνεχίζω. Ο οποίος είπε, όχι της κλιματικής αλλαγής, αλλά της τεχνητής τροποποίησης. Τεχνητής τροποποίησης. Γι' αυτό και μας έχουν πρίξει τα ούμπαλα με την λεγόμενη κλιματική αλλαγή, για να αυξήσουν τους φόρους, για να κάνουν πάλι πλούσιους μερικούς. Υπάρχουν δεκάδες εταιρείες, τι λέει εδώ, άρα ξέρει, δεκάδες εταιρείες τροποποίησης καιρού και στην Ελλάδα, και δεν υπάρχει καμία διαφάνεια πάνω σε αυτό. Όπα. Γιατί δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφάνεια, και γιατί δεν υπάρχει έλεγχος για όλα αυτά που όχι απλά αναφέρει αυτός ο άνθρωπος, ουσιαστικά τα καταγγείλει. Λοιπόν, και στη συνέχεια, υπάρχει εταιρεία που μπορώ εγώ να ζητήσω, του λέει η παρουσιάστρια, Παγκώτη μου, ρίξτε μου έναν ήλιο το μεσημέρι στην Κηφισιά? Και απαντάει, αυτό δεν το κάνετε εσείς, δεν το κάνουν ούτε κυβερνήσεις. Αυτό το κάνει το ΝΑΤΟ, της απάντησε. Εγώ όμως πριν από λίγο, τι σας είπα? Θυμάστε τι σας είπα? Ότι στην Αγγλία μπορείς να έχεις καλό καιρό και να κάνεις τον γάμο σου. Wedding weather. Εντάξει, είναι απίστευτο. Wedding weather. Έχουν και ονομασία γι' αυτό. Συνεχίζουμε. Και πώς το ξέρουμε? Ακόμα και στο Google να μπείτε και πατήσετε εταιρείες τροποποίησης καιρού, θα σας βγάλει κανονικές εταιρείες. Κερδίζουν χρήματα από αυτό. Το ποιος τις βάζει είναι το θέμα, και για ποιο λόγο εμείς αυτό ρωτάμε. Όλα αυτά τα αεροπλάνα, γιατί με αεροπλάνα το κάνουν αεροψεκασμούς. Εν τω μεταξύ θα με ενδιέφερε πάρα πολύ αν το κάνουν και με άλλο τρόπο. Προσέξτε. Θέλω και σε αυτό να μου γράψετε σχόλια. Αν το κάνουν με άλλο τρόπο, πέραν των αεροψεκασμών που μας λένε, πιστεύετε ότι υπάρχει κι άλλος τρόπος να το κάνουν? Αν ναι, ποιος είναι? Μου γράφετε στα σχόλια. Αυτό που ρωτάει πάρα πολλοί κόσμος είναι να υπάρξει διαφάνεια και το τι ακριβώς ρίχνουν στον αέρα και με ποιον τρόπο τροποποιείται ο καιρός, και αν υπάρχει διαφάνεια πάνω σε αυτό. Γιατί όλα αυτά γεμίζουν την ατμόσφαιρα με βαρέα μέταλλα, και μετά όταν πέφτει η σκόνη, πέφτουν και αυτά και τα εισπνέουμε. Τα βαρέα μέταλλα είναι τοξικά. Φυσικά μας επηρεάζουν και εγκεφαλικά και ψυχολογικά πάρα πολύ, και θα προσθέσω ότι εκτός από όλα αυτά που αναφέρει ο Γρηγόρης, εκτός από όλα αυτά προκαλούν επίσης τι? Ξέρετε τα βαρέα μέταλλα? Προβλήματα στην κοίηση. Σωστά ακούσατε. Προβλήματα στην κοίηση. Ουσιαστικά, όχι απλά μόνο στην κοίηση, και στην γονιμότητα την ίδια της γυναίκας και του άντρα. Και μετά, αυτά όλα τα βαρέα μέταλλα για να φύγουν από το σώμα, πρέπει να φας χλωρέλα, σπιρουλίνα, να πάρεις ιόδιο, θα τα πω στο μέλλον αυτά, να πάρεις κόλιανδρο, να πάρεις διάφορες ουσίες και συμπληρώματα, οι οποίες αποτοξινώνουν αυτά τα βαρέα μέταλλα. Επίσης να πιεις χυμό σέλερι. Έτσι. Ποιος θα κάνει όμως όλα αυτά? Ποιος θα καθίσει π.χ. στην Ελλάδα να διαβάσει detox για βαρέα μέταλλα και να κάνει ένα μήνα αποτοξίνωση? Πείτε μου ποιος?
Αφήστε με εμένα. Εγώ τα έχω διαβάσει αυτά πριν 20 χρόνια. Και τα ξέρω. Και ξέρω τι πρέπει να κάνεις. Ξέρω τι πρωτόκολλα πρέπει να ακολουθήσεις. Για 1 μήνα, 2 μήνες, να πάρεις ζεόλιθο. Να. Όλα αυτά θα σας τα πω στο μέλλον. Όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, φροντίστε να κάνετε εγγραφή και θα ανεβάσω βίντεο σχετικά με το πώς κάνουμε detox από τα βαρέα μέταλλα, τα οποία πολλοί κόσμος τα υπονομεύει ή πολλοί κόσμος ρίχνει την σοβαρότητα που έχουν στην υγεία μας. Επίσης το να προκαλούν καρκίνους. Είναι κάτι που το έχουν αφήσει εντελώς αυτό. Βαρέα μέταλλα και καρκίνος. Τα έχουν αφήσει κάποιοι εντελώς, πώς λέμε, out of the scope. Το έχουν αφήσει δηλαδή εντελώς εκτός της εμβέλειας του ματιού, που θα έπρεπε κανονικά να κάνει έρευνα για το πώς συνδέονται τα βαρέα μέταλλα με τις καρκινογενέσεις και πώς συνδέονται φυσικά με τον αυτισμό. Όλα αυτά λοιπόν συνδέονται. Δεν μιλάμε τώρα εδώ pseudoscience που λένε και οι ξένοι, ψευδοεπιστήμη. Ούτε είναι conspiracy theory, θεωρία συνωμοσίας. Δεν είναι. Βλέπουμε πλέον ότι όλα δείχνουν πως πηγαίνει εκεί το πράγμα. Και κάποια στιγμή δημοσιογράφος, προφανώς θέλοντας λίγο να ρίξει, ας το πούμε έτσι, την κουβέντα, να τη χαλαρώσει, ας το πούμε, τον ρώτησε αν είναι και πρεσβευτής της επίπεδης γης και φυσικά την επανέφερε. Όχι η δημοσιογράφος, συγγνώμη, δημοσιογράφος του πάνελ το έκανε αυτό, δεν το έκανε η Μαρία, για την επίπεδη γη, και φυσικά θύμωσε ο Πετράκος και είπε: αδελφέ μου, σε παρακαλώ μην το ξανακάνεις αυτό, μην συνδέεις την επίπεδη γη με πράγματα που συμβαίνουν. Ουσιαστικά δηλαδή τι είδαμε? Είδαμε έναν δημοσιογράφο να προσπαθεί να ρίξει τη σπουδαιότητα των chemtrails που είναι υπαρκτά και εν ολίγης να το ρίξει έτσι στο χαβαλέ μέσω της επίπεδης γης, που σου λέει αυτοί όλοι είναι lunatics όσοι το πιστεύουν, είναι τρελοί αυτοί όλοι όσοι το πιστεύουν, είναι χαζοί όσοι το πιστεύουν. Λοιπόν, άρα έτσι, να το συνδέσουμε έτσι. Και φυσικά αυτή ήταν η απάντηση που πήρε, και στη συνέχεια φυσικά είχε γράψει ο Πετράκος τον Απρίλιο ότι υπάρχουν άνθρωποι που ζουν στην Αθήνα 50, 60, 70 χρόνια και δεν έχουν ξαναδεί ποτέ αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Έτσι. Είμαστε λογικοί στο κανάλι αυτό. Όσοι κάνουν εγγραφή στο κανάλι αυτό είναι άνθρωποι της λογικής. Δεν είμαστε ούτε conspiracy theorists, θεωρίες συνωμοσίας, ούτε τίποτα. Έχω playlist που λέγεται έτσι, αλλά ποιος σας λέει εσάς ότι δεν είναι όλα αυτά αληθινά? Ή κάποια από αυτά. Δεν είμαι γκουρού να πω ότι 100% ό,τι λέω είναι αλήθεια. Τα μισά όμως να είναι από αυτά που λέω αληθινά, δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Εντάξει. Και αυτό που λέει λοιπόν ο Πετράκος: υπάρχουν άνθρωποι που ζουν στην Αθήνα 50, 60, 70 χρόνια και δεν έχουν δει ποτέ τέτοιο ουρανό. Και πώς λοιπόν αυτοί όλοι οι άνθρωποι να τους πείσουμε ότι συμβαίνει το φαινόμενο αυτό απλά επειδή φύσηξε? Απλά επειδή φύσηξε. Ενώ έχει γράψει για τον κοροϊδοϊό, για τον κοροϊδοϊό, μ' άρεσε αυτό, έχει γράψει για τον κοροϊδοϊό το εξής που μου κάνει πολύ εντύπωση: να μου πεις, εδώ πίστεψαν πως μία νυχτερίδα δάγκωσε έναν Κινέζο και έπρεπε να κλειστούμε στα καταφύγια 3 χρόνια για έναν θανατηφόρο ιό που για να δεις αν τον έχεις πρέπει να κάνεις τεστ. Μιλώντας δηλαδή για totalitarian, για απολυταρχικό και αυταρχικό καθεστώς στο μεγαλείο του τότε με τον Κινέζο ιό. Δεν υπάρχει καλύτερη έκφραση, κοροϊδοϊός και Κινέζοϊός φυσικά, γιατί νομίζω πως άλλα πράγματα συνέβαιναν εκείνη την περίοδο, άλλα πράγματα διαμορφώνταν, άλλα πράγματα έκαναν αυτοί οι άνθρωποι και άλλα πράγματα έβγαζαν στην φόρα. Τι λέει ο Παναγιώτης? Πολιτικοί, πλούσιοι και μεγάλα κεφάλαια δεν πλήττονται. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι, Παναγιώτη, λίγο πολύ αναπνέουν τον ίδιο καιρό με εμάς. Έτσι. Και το οξυγόνο. Άρα τι γίνεται? Αυτούς δεν τους επηρεάζει? Περιμένω να μου πείτε οπωσδήποτε τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για όλα σας αναφέραμε. Επίσης, αν έχετε συνδεθεί αυτή τη στιγμή, σας προτείνω να δείτε την εκπομπή από την αρχή, καθώς αυτά που μου είπε η μετεωρολόγος, η Ελληνίδα μετεωρολόγος, Ελληνίδα που ζει στην Φιλανδία, στο Ελσίνκι, είναι καταπληκτικά και νομίζω ότι ανοίγουν τα μάτια πάρα πολύ κόσμου σχετικά με το τι ακριβώς συμβαίνει αυτή την εποχή στον πλανήτη και πώς οι πολλοί, μάλλον οι λίγοι, συγγνώμη, πώς οι λίγοι επηρεάζουν
επηρεάζουν, παίρνουν αποφάσεις και επηρεάζουν την ζωή των πολλών. Αυτό το κάνανε πάντοτε. Αυτό το κάνανε πάντοτε. Και με τις θρησκείες και με τις ιδεολογίες και με τα κόμματα και με τις ομάδες. Διέρη βασίλευε. Γιατί το κάνουν αυτό? Για να μην υπάρχει κοινή ταυτότητα. Για να μην έχουν οι άνθρωποι ένα κοινό σημείο εστίασης. Ωραία. Όσο πιο διαιρεμένες είναι οι κοινωνίες, ομάδες, κόμματα, ιδεολογίες, όλα αυτά, θρησκείες, τόσο πιο εύκολο είναι για αυτούς, να μπορούν να μας διαιρούν για να μας κάνουν κουμάντο. Οπότε εσείς όλοι θα πρέπει να αποφασίσετε πού θα παίξετε μπάλα. Για μένα το καλύτερο είναι, ακόμα και αν ανήκετε είτε στην αριστερά, είτε στη δεξιά, είτε σε κάποιες άλλες ιδεολογίες, είτε είστε παοξίδες, είτε είστε Ολυμπιακοί, να μην αλληλοφαγώνεστε. Ακόμα και αν είστε χριστιανοί ή μουσουλμάνοι, δεν με νοιάζει. Να μην αλληλοφαγώνεστε. Πιστεύω ότι πιστεύω, ακολουθώ ότι ακολουθώ, αλλά δεν προσπαθώ να το επιβάλλω στον άλλον. Προσέξτε, δεν προσπαθώ να το επιβάλλω στον άλλον. Εκεί είναι η χρυσή τομή που πρέπει να έχει μια κοινωνία οργανωμένη και έξυπνη για να μπορέσει να αντισταθεί στην ελίτ, η οποία είναι απολυταρχική και αυτό που λέμε totalitarian, που σημαίνει τι? Προσπαθούν να συγκεντρώνουν όσο το δυνατόν περισσότερη εξουσία σε λιγότερα άτομα. Εμείς θέλουμε να συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή πιο πολλοί έξυπνοι άνθρωποι, πιο πολλοί νοήμονες άνθρωποι, πιο πολλά άτομα στην εξουσία για να μπορεί να είναι μοιρασμένοι και για να μην έχουν λίγοι τον πρώτο λόγο στο μέλλον το δικό μας, αλλά και των παιδιών μας, αλλά και των εγγονών μας. Πιστεύω να συμφωνείτε μαζί μου σε όσα είπα. Αν ναι, το ελάχιστο που μπορείτε να κάνετε είναι να κάνετε ένα like στην εκπομπή αυτή, να την κοινοποιήσετε φυσικά σε όσο το δυνατόν πιο πολύ κόσμο, γιατί είναι εκπομπή αυθεντική, δεν υπάρχει 0 στοιχείο ψέματος σε όσα σας ανέφερα, και από εκεί πέρα φυσικά είστε ελεύθεροι να κάνετε εγγραφή και να με ακολουθήσετε. Αυτά από μένα, εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια, θα περιμένω να διαβάσω σχόλιά σας, να σας απαντήσω και φυσικά να σας βάλω like και καρδούλα εγώ. Καλή συνέχεια σε όλους, να είστε όλοι καλά, γεια σας.